Πέρα από τα Teenia News θα πραγματοποιηθεί κλήρωση για τα 3 μπλουζάκια. Βαγγέλη, το πρώτο νούμερο. Το νούμερο 16. Φιωράτης Σίμος. Φιωράτης Σίμος, πρώτος τυχερός. Δεύτερος τυχερός του νούμερο 3. Καραγιώργα Γεωργία. Βαγγέλη, να πες και ένα νούμεράκι. Το νούμερο 19. Το νούμερο 19. Καλούμενος Αντώνης. Λοιπόν, η τυχερή είναι νούμερο 3. Καραγιώργα Γεωργία. Νούμερο 16. Φιωράτης Σίμος. Και νούμερο 19. Καλούμενος Αντώνης. Οι τυχεροί να επικοινωνήσουν μαζί μας πώς θα γίνει. Θα επικοινωνήσουν μαζί μας, θα τους στείλουμε κάποιο email για το πού και πώς θα γίνει η παραλαβή του δώρου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Να είστε καλά και συνεχίζουμε. Θα συνεχίσουμε άλλα δωράκια. Να είστε καλά. Ενημερωθείτε.